Καλησπέρα παιδιά, Ultimate Gamers εδώ πέρα. Σήμερα θα κάνουμε ένα unboxing μια action κάμερα της Encore Tricam HD. Και τώρα πάμε να ανοίξουμε μέσα να δούμε τι έχει. Από πίσω είναι έτσι το κουτί. Έχει μέσα όλα τα αξεσουάρ που χρειάζεται κάποιος για οτιδήποτε χρήστη θέλει. Με την κάμερα την έχω χρησιμοποιήσει ήδη. Έχω κάνει ήδη κάποιες λήψεις, γιατί ήθελα να την επεξεργαστώ τη χαρά μου που ήταν η πρώτη μου κάμερα και δώρο για τα γενέθλιά μου. Ήθελα να τη δω. Εδώ έχει κάποια χριτ-χράτς. Εδώ έχει Type-R. Εδώ έχει κάποιες βάσεις για τρυπόδια. Εδώ έχει το καθαριστικό για την οθόνη. Και άλλες βάσεις. Εδώ πέρα έχει για κράνη ή για το αμάξι βάσεις. Με την ταινία του από πίσω. Και άλλη βάση για να το σταθεροποιεί σε κάποιο σίδερο ή στο γραφείο σε κάνα φωτιστικό. Και άλλη βάση, ένα ανταλλακτικό πορτάκι και άλλες βάσεις. Να τη κάμερα. Η κάμερα αυτή, παρόλο που λέει ότι δεν διαθέτει zoom, έχει zoom στη φωτογραφία. Πριν κάνετε φωτογραφία μπορείτε να ζουμάρετε, αλλά δεν έχει καλή ανάλυση. Αυτό που είδα και μου άρεσε πάρα πολύ σε αυτή την κάμερα ήταν η ανάλυση της, που είχε γενικά στα βίντεο και ο ήχος της πάρα πολύ καλός, γράφει πάρα πολύ καλά τον ήχο. Το μόνο που δεν έχω δει ακόμα, μισό λεπτάκι άμα ανοίξει, γιατί δεν χωράνε και τα δάχτυλά μου. Το μόνο που δεν έχω δει ακόμα, πώς είναι να γράφει όταν είναι μέσα στο νερό. Να την ανοίξουμε τώρα εδώ. Το μενού της είναι όλα στα αγγλικά. Έχω πάρει και μια μνήμη κάρτα 16 GB. Έτσι είναι. Ίσως απογνωφαίνομαι κι εγώ. Και τώρα στη συνέχεια στο βίντεο θα δείτε και μερικά που έχω τραβήξει εγώ βιντεάκια. Για να συγκρίνετε τον ήχο, να δείτε και τον ήχο, να δείτε και την εικόνα. Αξίζει τα λεφτά της, από 80 ευρώ στα 40. Εμένα μέχρι στιγμής μου κάνει τη δουλειά και στα επόμενα vlog που θα γυρίσουμε θα είναι τραβηγμένο από αυτό εδώ το πραγματάκι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Και εδώ είναι παλιά πόλη το κέντρο, όπως βλέπετε. Είμαστε πάνω στα σκαλάκια που κάθονται όλοι. Και εδώ πέρα ράζουν.